Puxa o galinho. Εγώ ήμουν στο σπίτι μου και έβλεπα τηλεόραση. Πού στο καλό είμαι! Ήμουν στο σπίτι μου εγώ και έβλεπα τηλεόραση. Έβλεπα... Βασικά δεν έβλεπα. Περίμενα να ξεκίνησε ένα ωραίο σόου στη τηλεόραση. Και ξαφνικά έπεσα από τον ουρανό. Πού είμαι? Τι είναι εδώ? Γιατί είμαι... Δεν είναι νησί. Γιατί είμαι στη ζούγκλα? Από ό,τι θυμάμαι δεν είμαι μαϊμού. Όχι, δεν είμαι μαϊμού από ό,τι βλέπω και ξέρω. Oh well, θα πρέπει να επιβιώσουμε. Οπότε παιδιά μου, το σημαντικότερο πράγμα για να επιβιώσει ένας άνθρωπος είναι το φαΐ. Αλλά εμείς δεν θα μαζέψουμε κατευθείαν φαΐ. Εμείς θα μαζέψουμε ξύλο. Γιατί στο Minecraft αυτό είναι το πιο σημαντικό για επιβίωση. Το ξύλο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι ξύλο. Δεν έχει σημασία αν έχει ήδη δίπλα σου φαγητό. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να σπάζεις λίγο ξύλο για να επιζήσεις. Γιατί χωρίς ξύλο δεν μπορείς να επιζήσεις. Γιατί οι άνθρωποι τρώνε ξύλο. Βασικά όταν τρώνε ξύλο από τη μάνα τους όντως τρώνε ξύλο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα με αυτά εδώ θα φτιάξουμε αυτά και θα φτιάξουμε και ένα crafting table ώστε έτσι να φτιάξουμε πράγματα. Δεν ξέρω καν πως βρέθηκα εδώ. Εγώ ήμουν στο σπίτι μου όπως ανέφερα και πριν. Οπότε μαζεύουμε τα καρπούζια που υπάρχουν εδώ πέρα. Τα καρπούζια του Βαγγέλη. Στάζουνε μέλι? Όχι, λάθος. Τα καρπούζια του Βαγγέλη είναι σαν το κοπέλι. Εντάξει, δεν το έχω. Δεν το έχω, άστο. Άστο. Λοιπόν, σπάμε τα καρπούζια του Βαγγέλη. Συγγνώμη Βαγγέλη που σπάμε τα καρπούζια σου. Και αφού σπάσουμε τα καρπούζια του Βαγγέλη, φτιάχνουμε λίγα sticks. Λίγα sticks. Μετά βάζουμε αυτά τα... Ναι, σωστά το έκανα. Λοιπόν. Ωραία, φύγε εσύ από εδώ. Δεν θέλω seeds. Λοιπόν, εσύ θα μπεις εδώ. Εσύ θα μπεις εδώ. Εσύ θα μπεις εδώ, όχι. Εσύ θα μπεις εδώ, εσύ θα μπεις εδώ, εσύ θα μπεις εδώ και εσύ θα μπεις εδώ. Ωραία. Και καταραμένα σίτς φύγεται. Λοιπόν, αφού τα κάνουμε όλα αυτά, τώρα πρέπει να σπάσουμε μετά. Λοιπόν, τώρα πρέπει να σπάσουμε πέτρα. Ένας πανεύκολος τρόπος να βρεις πέτρα για να μην ψάχνεις πηγές είναι αυτός. Απλά σκάβεις κάτω μέχρι να πας στον Άδη και ακόμα παραπέρα. Τέλος πάντων. Τι Λοιπόν, όπως είπα, σπάμε πέτρα και αρχίζει και νυχτώνει και θα έπρεπε ήδη να έχω φτιάξει κρεβάτι, αλλά δεν έχει πρόβατα, είναι ζούγκλα, αλλά θα βρω, γιατί είμαι μάστερ στο να βρίσκω πρόβατα, γιατί σπούδασα προβατική
Όχι, λέω. Δεν υπάρχει καν μάθημα προβατικής. Τι είναι η προβατική? Δεν έχω ιδέα. Και παραλίγο να νομίζω ότι ήρθε ένα creeper για να μας σκοτώσει και να μου πει γεια σου φίλτατε άνθρωπε, ήρθα να σου χαλάσω όλη τη ζωή. Κλείσε αυτό. Πανέμορφο. Λοιπόν, τώρα πρέπει να... γιατί με κοιτάς έτσι? Όχι! Δεν ξέρω καν να μπορούν να ανεβούν εδώ πάνω, αλλά... Τέλος πάντων. Λοιπόν, για σήμερα... Ruin Portal. Για σήμερα θα πρέπει να κατασκηνώσουμε πάνω σε ένα δέντρο. Ή αν δεν θέλουμε να κατασκηνώσουμε πάνω σε ένα δέντρο και να χαραμίσουμε όλοι μας τη νύχτα καθώς δεν έχουμε κρεβάτι για κάτι και κάποιο άλλο χρήσιμο πράγμα, θα μπορούσαμε να πηδάμε από δε... Φύγετε! Κάτω! Έτσι και μπορείς και... Φύγε! Έξω! Και ένα creeper. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτώ γρήγορα. Τι θα έκανε η Έλενα Μαριπόζα στο survive? Λοιπόν, σκελετέ, φίλτατε σκελετέ των σκελέτιων της σκελετίας. Παναγιά μου και Χριστέ μου, θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Φάει watermelon. Φάει watermelon. Φάει watermelon και σκάσε λοιπόν. Πρέπει να φύγω από εδώ. Πάμε στο ruin portal. Λοιπόν, πρέπει να βρω ένα ασφαλές... Σίγουρα η θάλασσα δεν είναι ασφαλής με αυτά τα πράγματα κάτω. Θα πρέπει να βρω ένα ασφαλέστατο μέρος για να κατασκηνώσω. Που για να βρω ένα ασφαλέστατο μέρος για να κατασκηνώσω δεν θα ήταν και τόσο απλό στις μέρες μας. Οπότε, για αρχή, επειδή είμαι πολύ καλός και ανθρωπιστικός άνθρωπος, θα πάμε στο Ruin Portal. Και θα κατασκηνώσουμε πάνω σε ένα δέντρο, γιατί έτσι μου έχει μάθει... Πάντως όχι αυτός ο creeper. Έλα το, έλα τώρα, σοβαρά. Και ζόμπι κάτω από το νερό, και σκελετός, και creeper, και ένα ζόμπι. Κι άλλο σκελετός, κι άλλο creeper, κι άλλο ζόμπι. Και έρχονται μπροστά εδώ. Με ένα βλέμμα και μου φωνάζουν ότι θα με σκοτώσουν. Λένε ότι θα μου κάψουν το σπίτι. Okay.
Well, αυτή είναι η μοίρα μου να με κυνηγάνε creepers από ό,τι φαίνεται. Εντάξει, okay. Run away. Ας τα καρπούζια του Βαγγέλη, τώρα δεν έχουμε χρόνο για αυτά. Λοιπόν, μας κυνηγάει όλος ο στρατός του Πούτιν και του Herobrine. Ψόφα. Έχω μια καρδιά. Ραφάω αυτό το καρπούζι που μου έδωσε ο Βαγγέλης. Λοιπόν, φύγε. Μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος γιατί το Minecraft έχει γίνει τόσο βίαιο.